Η κυρία Ροδούλα Θεού, προϊσταμένη των αρχείων του νομού της Χίου, θα μας μιλήσει για το εν λόγω μητρό. Αξιότιμη κύριε Βουλευτά, αξιότιμη κύριε Αντιπεριφερειάρχα, οσιότατε πατέρα Διονύση, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι. 7.375 οικογένειες ή αλλιώς 31.874 άνδρες, γυναίκες, παιδιά και η ιστορία τους μέσα σε 736 σελίδες ενός βιβλίου. Ένα βιβλίο που διαπνέεται από τον απόλυτο πόνο, τον πόνο της προσφυγιάς, του αποχωρισμού από τη γενέθλια γη που συνέβη το 1914. Διαπνέεται όμως και από την απίστευτη χαρά, τη χαρά της παλινόστησης, τη συνάντησης ξανά με την πατρική γη σε μια χρονική στιγμή, το 1919, που το μέλλον προδιαγραφόταν με τους καλύτερους ιονούς. Η ιστορία, σχεδόν άγνωστη σε πολλούς από εμάς, των μικρασιατών αδελφών της Ερυθρέας Γης, που αρχίζει το Μάιο του 1914 και φαίνεται ότι τελειώνει μετά από 5 χρόνια, το καλοκαίρι του 19. Το προήμιο μιας επερχόμενης καταστροφής, ασύλληπτης για το νου, την οποία όλοι ίσως ψυχανεμίζονταν, αλλά που κανείς δεν ήθελε να πιστέψει. Η καταστροφή του μικρασιατικού ελληνισμού το 1922, που έκλεισε οριστικά το δρόμο της επιστροφής στη Μικρά Ασία. Σήμερα, τα 10 αρχαία νομού Χίου παρουσιάζουν το μητρό των νομό Χίου προσφύγων και οι εκλεκτοί ομιλητές μας θα αναδείξουν το ιστορικό πλαίσιο. 12 Μαΐου 1914, η μέρα που αρχίζουν οι διωγμοί στην Ερυθρέα της Μικράς Ασίας, εκεί που η ειρηνική και ευτυχισμένη ζωή ανθούσε μέσα στις μυρωδιές από τριαντάφυλλα και τζίτζιφα, σύμφωνα με τον Φελίξ Αρτό, Γάλλο αρχαιολόγο και αυτόπτη μάρτυρα των βίαιων γεγονότων που θα λάβουν χώρα λίγες μέρες αργότερα στη Φώκια. Η τύχη των ελληνικών πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας από τις αρχές του 20ου αιώνα συνδέεται άμεσα με την κορύφωση του τουρκικού εθνικισμού, όπως εκφράστηκε από την ιδεολογία των Νεότουρκων. Παράλληλα, οι Έλληνες αποτελούσαν εμπόδιο στην επιδίωξη των Γερμανών να ολοκληρώσουν την οικονομική τους διείσδυση στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και γι' αυτό θα έπρεπε το γρηγορότερο να απαλλαγούν από αυτούς. Από το τέλος του 1913, τη διοίκηση του τουρκικού στρατού έχει αναλάβει ο Γερμανός στρατηγός Λίμαν φον Σάντερς. Με την καθοδήγησή του και τις οδηγίες των συμβούλων του, ξεκινά ο διωγμός των Ελλήνων της Μικράς Ασίας. Η επιχείρηση της εκένωσης εκδηλώθηκε συντονισμένα και ομοιόμορφα. Ανθελληνική εκστρατεία στον τουρκικό τύπο και συνεχείς πιέσεις ώστε να προκληθεί εκούσια φυγή των Ελλήνων. Επίσης, δινόταν άδεια οπλοφορία στον τουρκικό πληθυσμό και απαγόρευση κατοχής όπλων στον ελληνικό, καθώς δημιουργήθηκε και χωροφυλακή αμιγώς τουρκική για την επίβλεψη της εκένωσης, κατά την οποία μάλιστα οι εκτοπισμένοι θα έπρεπε να υπογράψουν πιστοποιητικά ότι εγκαταλείπουν ηθελημένα τα σπίτια τους. Η ζώνη που θα έπρεπε να εκενωθεί ήταν βόρεια του Αδραμίτιου, ως και απέναντι από τη Σάμο, και προς το εσωτερικό εκτινόταν σε βάθος σε μερικές δεκάδες χιλιόμετρα. Ο συνολικός αριθμός των εκτοπισμένων από τη Δυτική Μικρά Ασία, σύμφωνα με τη στατιστική της ελληνικής περιθάλψεως, ήταν 130.000 Έλληνες. Το ελληνικό στοιχείο εκδιώχθηκε τότε κυρίως από την περιοχή της Ερυθρέας, το Αδραμίτιο, το Δικελή, την Πέργαμο και τη Φώκια. Η εκένωση είχε τέτοια επιτυχία που, όπως αναφέρει η κυρία Βάσο Τσακόγλου στο βιβλίο της «Ο πρώτος διωγμός των Ελλήνων στην Ανατολική Θράκη», ο Χρυσόστομος Μύρνης σημείωνε με πικρία ότι τώρα πλέον δεν υπήρχαν Έλληνες για να διωχτούν από τα παράλια της Μικράς Ασίας. Μερικές φορές, όπως στη Φώκια, η επιχείρηση εκένωσης συνοδεύτηκε από ακρότητες και σφαγές κατά του άμαχου πληθυσμού. Σύμφωνα πάλι με τον Γάλλο αρχαιολόγο Φελίξ Αρτό, ποτέ στη διάρκεια της τόσο ταραγμένης ιστορίας τους, οι ακτές της Μικράς Ασίας δεν υπέστησαν σε καιρό ειρήνης και χωρίς την παραμικρή πρόκληση εκ μέρους του πληθυσμού της τέτοια καταστροφή. Η Χίος, μέσα σε πολύ λίγες μέρες, υποδέχεται ένα τεράστιο αριθμό προσφύγων. Αυτοί οι πρόσφυγες, πιθανώς στα τέλη του 1917, θα καταγραφούν στο Μητρό των Εντονομών Χίου Προσφύγων, το βιβλίο το οποίο τα 10 αρχαία νομού Χίου βρίσκονται σήμερα στην ευτυχή θέση να παρουσιάζουν στο ευρύ κοινό. Στην ίδια ευτυχή θέση βρισκόμαστε όλοι βέβαια,
αν αναλογιστούμε ότι η καλή τύχη βοήθησε αυτό το βιβλίο να διασωθεί ως τις μέρες μας. Σώθηκε από την πυρκαγιά που ξέσπασε στο κτίριο της Νομαρχίας Χίου το 1949 και αφάνισε όλο το αρχαιακό της υλικό. Το μητρό αυτό δεν βρισκόταν τότε στη φυσική του θέση, αλλά ήταν δανεισμένο στο Δήμο Χίου, βοηθητικό και συμβουλευτικό για τη σύνταξη των δημοτολογίων της Χίου. Το βιβλίο αυτό, διαστάσεων 6 επί 39 επί 55 εκατοστά του μέτρου, φέρει συνολικά 417 φύλλα, από τα οποία τα τελευταία 51 φύλλα είναι λευκά. Είναι χωρίς εξώφυλλα και φέρει νεότερη βιβλιοδεσία του αείμνηστου συμπολίτη μας βιβλιοδέτη Δημήτρη Κρομίδα, πρόσφυγα Μικρασιάτη από την Κρίνη, από μάνα και πατέρα. Ανοίγοντάς το τώρα, όλα τα φύλλα και στις δύο όψεις τους φέρουν τυπωμένο τον τίτλο «Μητρό των εν τιμής οχείου προσφύγων» και αμέσως από κάτω υπάρχουν οι ακόλουθες στήλες με τυπωμένους τους τίτλους τους «Αύξον αριθμός οικογενείας», «Ονοματεπώνυμο προσφύγων», «Ηλικία», «Τόπος εγκαταστάσεως», «Τελευταία κατοικία εν τη υποδούλο Ελλάδη», «Επάγγελμα», «Αύξον αριθμός βιβλιαρίου», «Παρατηρήσεις». Στο πάνω αριστερό μέρος για τη Βέσο και στο πάνω δεξιό μέρος για τη Ρέκτο σελίδα, αντίστοιχα, φέρει χειρόγραφη σελιδαρρύθμιση. Κάθε οικογένεια παίρνει ένα μοναδικό αύξοντα αριθμό που συμπληρώνεται δίπλα στο όνομα του άνδρα, συνήθως πατέρα, σπανιότερα παππού, ή της γυναίκας, μητέρας ή γιαγιάς, όταν ο άνδρας λείπει. Τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας καταγράφονται στη συνέχεια με ηλικιακή σειρά αλλά και συγγενική. Προηγείται η μητέρα, τα παιδιά της οικογένειας και αν υπάρχουν ακολουθούν οι παππούδες, θείοι και άλλοι συγγενείς που βρίσκονται υπό την προστασία του αρχηγού πατέρα της οικογένειας. Στη συνέχεια καταγράφεται η ηλικία, ο τόπος εγκατάστασης στοιχείο, 3 ήταν τα κέντρα υποδοχής των προσφύγων πάνω στο νησί, η Χίος, τα Καρδάμιλα και δίπλα οι Ινούσες, η τελευταία τους κατοικία στην υπόδουλη Ελλάδα, Μικρά Ασία, Κωνσταντινούπολη, Θράκη και αλλού, το επάγγελμά τους, ο αριθμός βιβλιαρίου, μοναδικός για κάθε οικογένεια, πρόκειται για το βιβλιάριο διανομής επιδόματος οικονομικής ενίσχυσης των προσφύγων και στην τελευταία στήλη που εκτείνεται σε μεγαλύτερο τμήμα του φύλου συγκριτικά με τις άλλες, καταγράφονται συχνά ποικίλες και πολύ ενδιαφέρουσες σημειώσεις που αφορούν στοιχεία της ζωής των καταγεγραμμένων, όπως χρόνος γέννησης, θανάτου, στρατολόγηση ή ναυτολόγηση του άρενες πληθυσμού, χρόνος αναχώρησης και τόπος εγκατάστασης σε άλλο μέρος της Ελλάδας, μετανάστευση στην Αμερική, επάνωδος από την Αμερική ή αλλού, προκειμένου να παλινοστήσουν στις εστίες τους, πράγμα που άρχισε να συμβαίνει μετά την υπογραφή της αναποχής του Μούδρου τον Οκτώβριο του 1918, αλλά οργανωμένα και μαζικά μετά το Μάιο του 1919. Στο βιβλίο παρατηρούνται πολλές φορές λόγω της χρήσης και του χρόνου που πέρασε από τη στιγμή της δημιουργίας του, όπως 16 φύλλα λείπουν εντελώς ή είναι σχεδόν καθ' ολοκληρία κατεστραμμένα. 3 τουλάχιστον φαίνεται να είναι η γραφής του. Ο πρώτος έχει καταγράψει και το μεγαλύτερο πλήθος των οικογενειών και είναι ο κύριος συντάκτης του βιβλίου, καλλιγράφος και ορθογράφος. Με μαύρου σχεδόν αποκλειστικά χρώματος μελάνι καταγράφονται οι οικογένειες, τα μέλη τους και τα στοιχεία που δίνονται για αυτούς, ενώ με κόκκινο συμπληρώνεται η στήλη των παρατηρήσεων και με μπλε μελάνι σημειώνονται ο τόπος και ο χρόνος παλινόστησης. Χωρίς να έχουμε σαφή ένδειξη ακριβούς χρονολόγησης του βιβλίου, θεωρούμε, όπως προκύπτει από τη στήλη των παρατηρήσεων, ότι συντάχθηκε από την Ομαρχία Χίου κατά τη διαταγή του Υπουργείου Περιθάλψεως, πιθανόν το 1917. Είχε βέβαια προηγηθεί κατά διαταγή της διοικήσεως των νήσων η διενέργεια γενικής απογραφής των προσφύγων το Φεβρουάριο του 1915. Σύμφωνα πάντα με τη στήλη των παρατηρήσεων, ανάλογα μητρώα συντάσσονται σε όλες τις πόλεις ανά την Ελλάδα, όπου φιλοξενούνται πρόσφυγες. Για να μετακινηθούν από πόλη σε πόλη, διαγράφονται από το μητρώο της πρώτης και εγγράφονται στη νέα πόλη. Οι συντάκτες του μητρώου φαίνεται να αντέγραψαν αρχικά τα προϋπάρχοντα βιβλία διανομής επιδόματος. Συντάκτης του μεγαλύτερου μέρους να είναι άραγε ο Ξενοφών Πανταζίδης από την Κάτω Παναγιά, διευθυντής του Γραφείου Περιθάλψης των Προσφύγων στον καιρό της κυβέρνησης Βενιζέλου. Παράλληλα με το μητρώο και σύμφωνα με τις σημειώσεις στη στήλη των παρατηρήσεων, υπάρχουν βιβλία αναχωρήσεως προσφύγων,
ενώ συνεχίζουν να ισχύουν τα βιβλία διανομής επιδόματος Κρίνης, Αλατσάτων, κάτω Παναγιάς Αγίας Παρασκευής, Καραβούρνων, που έχουν συνταχθεί σύμφωνα πάντα με τις σημειώσεις από την προκάτοχο υπηρεσία του Κάπα Σταθάκη. Ο Σταθάκης ήταν Κριναίος και διατέλεσε διευθυντής του προσφυγικού γραφείου, ενώ μετά το θάνατό του αντικαθίσταται από τον Κριναίο και πάλι Γεώργιο Δελενή. Το βιβλίο είναι χωρισμένο αρχικά ανατόπο εγκατάστασης, τμήμα Χίου, τμήμα Ινουσών, τμήμα Κραδαμίνων, 16ο, 17ο, και παράλληλα ανατόπο καταγωγής, δηλαδή με τη σειρά που καταγράφονται μέσα σε αυτό, τμήμα κάτω Παναγιάς Α, Β, Γ και Δ, Κρίνης, Οβατζικίου, Ερυθρών, Ρέις Ντερέ Α και Β, Μελιού, Αλατσάτων Α και Β, Αγίας Παρασκευής και Καραβούρνων. Τις περισσότερες φορές τα ονόματα καταγράφονται αλφαβητικά, σύμφωνα με το επώνυμο ή με το μικρό όνομα των καταγεγραμμένων. Εκτός των προσφύγων από τη Μικρά Ασία, των οποίων ο κύριος Όγκος καταφθάνει στο νησί από τις 13 Μαΐου του 1914 μέχρι και το φθινόπωρο του 2014, έχουμε και λιγότερο στον αριθμό πρόσφυγες από τη Θράκη, Ανατολική Μακεδονία, Βουλγαρία, Ρωσία, από το Αιδίνιο και την Ιταλοκρατούμενη Μικρά Ασία, καθώς και τα Δωδεκάνησα. Όλοι αυτοί έρχονται στοιχείο σε όλη τη διάρκεια των ετών μέχρι το 1921. Συνολικά έρχονται 7.375 οικογένειες, δηλαδή 31.874 πρόσφυγες. Το μεγαλύτερο πλήθος προσφύγων βέβαια έρχεται από την περιοχή της Ερυθρέας, συγκεκριμένα από τον Καζά του Τσεσμέ 22.925 άτομα, από τον Καζά των Καραβούρνων 5.642 και από τον Καζά των Βουρλών 691, ενώ 187 άτομα από την Παλαιά και Νέα Φώκια. 2.492 άνθρωποι έρχονται από διάφορα μέρη όλης της Μικράς Ασίας, λιγοστοί από τα ιταλοκρατούμενα Δωδεκάνησα, άλλοι από την περιοχή της Προποντίδας, του Πόντου, της Θράκης, της Βουλγαρίας, της Ρουμανίας, Κριμαίας, Ρωσίας. Μερσίνα, Μουδανιά, Δεκελή, Πάνορμος, Αχυρλή, Μποϊνάκη, Γιουλμπαξέ, Σαΐπη, Τυρολόι, Τραπεζούτα, Κιούρκα, Αλιαγά, Οδυσσός, Άδανα, Αϊβαλή, Αργυρούπολη, Ατάλια, Πέργαμος, Γενίκιοη, Γιάλτα, Δαρδανέλια, Προύσα, Ταϊγάνιο, Σμύρνη, Σεβαστούπολη, Σιλιβρία, Μοσχονίσια, Μπουρνόβας, Πάνορμος, Νοβοροσίσκ, Μυριόφυτο, Ρόδος, Σόκια, Σιβρισάρι, Στενήμαχος, μερικοί από τους πολλούς τόπους που καταγράφονται στο Μητρό των Αντωνομόχιου προσφύγων και οι οποίοι γίνονται οδυνηρή ανάμνηση για πολλούς. Πρόκειται για μια κοινωνία πολύ νεαρή, δυναμική. Οι αριθμοί μιλούν από μόνοι τους. 14.562 άτομα είναι παιδιά από 1 έτους έως 18 και μόλις 1.148 είναι πάνω από 70 ετών. Από αυτούς, η συντριπτική πλειοψηφία, το 45% είναι αμπελουργοί, ενώ συναντάμε μεγάλο πλήθος από επαγγέλματα χαρακτηριστικά πολλές φορές των περιοχών, όπως στην Αγία Παρασκευή, 279 οικογένειες ασχολούνται με τη θάλασσα, ως πλοιαρχοί, λεμβούχοι, ναύτες, αλλιείς. Στο Μελί έχουμε πολλούς ποιμένες. Ή στις Ερυθρές έχουμε κεραμείς, πετροκόπους, λιθοξώους. Ιερείς, μοναχοί και μοναχές, ιεροψάλτες, ιατροί, φαρμακοποιοί, μέες, διδάσκαλοι και διδασκάλισσε, έμποροι, ποτοποιοί, μουσικοί, οργανοπαίχτες, φωτογράφοι, ζωγράφος, ορολογοποιός, βιβλιοδέτης, είναι μερικά από τα επαγγέλματα που καταγράφονται στο Μητρό και μαρτυρούν την κοινωνική και οικονομική κατάσταση της περιοχής. Και μόνο ένα μικρό δείγμα γυναικείων ονομάτων που συναντάμε μέσα στο Μητρό, λες και είναι ικανό από μόνο του να μας κοινωνήσει τη δροσιά της νεότητας και την ορμητικότητα της ομορφιάς. Ασημινιό, Καλλιό, Μάλαμα, Λουλιό, Γαριφαλιό, Ζανετό, Χρυσό, Σοφουλιό, Κιουράνα, Ελβυρίτσα, Κοκόνα, Κατερνό, Βιερού, Διαμάντα, Ανεζούλα, Ανίτσα, Πουλουδιά, Ζαμπέλα, Ζαχαρίτσα, Λουλούδι, Φανί, Ελέγκο, Χορεψινιά, Ροδόπη, Βενετία, Θαλασσινή.
Σε όλο το φάσμα του βιβλίου, άλλη μια μεγάλη αντίθεση αναδεικνύεται. Η ζωή και ο θάνατος αναμετριούνται. Από τη μια, ο αριθμός των νέων γεννήσεων στους νέους τόπους στοιχείου είναι πολύ υψηλός. Η ζωή τελικά ορμητικό ποτάμι που δεν σταματά. Ξεπερνούν τον αριθμό των 1.300 νέων γεννήσεων. Απ' την άλλη, ο αριθμός θανάτων είναι αρκετά μεγάλος. Το ποσοστό των θανάτων ανέρχεται στο 12%. Κακουχίες, επιδημίες, η γρίπη του 1918 στερούν τη ζωή από πολλούς. Σαν την 25χρονη μάνα Ελένη Σαμίου από το Ρεΐσντερε, που με τα 3 της βλαστάρια, την 7χρονη Ευγενία, τον 4χρονο Κωνσταντίνο και την 1 έτους Πλουμή τα παιδιά της, διαδέχονται ο ένας τον άλλο στο θάνατο τα Χριστούγεννα του 1918. Άλλες φορές πάλι, ο καημός της προσφυγιάς, ο πόνος της μάνας όταν χάνει το παιδί της ή ο πόνος του αποχωρισμού από τα αγαπημένα πρόσωπα, ιδιαίτερα όταν πρόκειται για ηλικιωμένα ζευγάρια, επιδρούν καταλυτικά και παρασέρνουν μετά από λίγες μέρες ή μήνες ο ένας τον άλλο στο θάνατο. Από τα τέλη του 1914, πάρα πολλοί πρόσφυγες μόνοι ή συχνότερα με τις οικογένειές τους αναχωρούν με την άδεια της νομαρχίας για την Κρήτη, την Κόρινθο, Αμαλιάδα, Πειραιά, Θεσσαλονίκη, Βόλο, Λίμνο, Πάτρα, Εδιψό, Χαλκίδα, Αλιβέρη, Σύρο, Καλαμάτα και αλλού. Για να μπορέσουν όμως να αναχωρήσουν, πρέπει να προηγηθεί η πρόσκλησή τους από τις ενδιαφερόμενες πόλεις για εγκατάσταση και έβριση εργασίας και η άδεια της νομαρχίας Χίου. Ήδη, όπως μαρτυρείται στη Νέα Χίο, το Σεπτέμβριο του 1915, 4.400 άτομα έχουν αναχωρήσει για διάφορες πόλεις της Ελλάδας. Πάρα πολλοί παίρνουν τον δρόμο της Αμερικής, της μετανάστευσης. Μερικές φορές ολόκληρες οικογένειες, σαν την πενταμελή οικογένεια του αναγνώστη Παπα-Κωνσταντή από την Κάτω Παναγιά και την οκταμελή του Ιωάννη Ζαργάνη από την Κρίνη. Συνηθέστερα παίρνουν τον δρόμο της μετανάστευσης οι νεαροί γη της οικογένειας ή ο πατέρας με το γιο. Αν δεν υπάρχει άλλος προστάτης, μικρά παιδιά 13 ετών, σαν τον Νικόλα Μάδη από την Κάτω Παναγιά και τον Δημήτρη Σπανό από την Κρίνη, παίρνουν τον δρόμο της ξενιτιάς. Οι κόρες δυσκολότερα μόνες τους ξεκινούν για αυτό το μακρύ ταξίδι. Και αυτό συμβαίνει όταν δεν υπάρχουν γη στην οικογένεια ή ο πατέρας δεν είναι σε θέση να κρατάει τα ενία της οικογένειας. Παρόλο που το Μητρό είναι ένα επίσημο βιβλίο της διοίκησης, με στοιχεία που συμπληρώνονται σε τυπική φόρμα, πολύ συχνά αποκαλύπτονται, υπενήσονται ή αφήνουν μικρές ενδείξεις, ιστορίες ανθρώπινες και πολύ δυνατές. Στο φύλλο 350, λιποτάκτες Έλληνες από τον τουρκικό στρατό φτάνουν εδώ πάνω σε μία λέμβο, άνευ τινός χρηματικού ή άλλου εφοδίου, άξιοι βοηθείας του γραφείου περιθάλψεως, όπως σημειώνει στις παρατηρήσεις ο γραφέας. Στο φύλλο 350 βέρσο, ο Ιωάννης Λιόλιος, 45 ετών, επιστρέφει τελικά μόνος και ναυαγός από τη Γαλλία, αφού το γαλλικό ατμόπλιο που επέβαινε τορπιλίστηκε και έχασε τη γυναίκα του και τα 5 παιδιά του. Τέλος, θεωρούμε πως θα ήταν παράληψη να μην αναφέρουμε ονομαστικά τους υπεραιωνόβιους που μπόρεσαν να πάρουν το δρόμο της προσφυγιάς. Είναι η Μαρία Καραντώνη από το Εγκλεζονήσι, 110 ετών, η οποία μάλιστα φαίνεται να αναχωρεί το 1917 με τα δυο της δυσέγγωνα, τη 13χρονη Μιλιά και τον 9χρονο Χρήστο για τον Πειραιά. Η Μαρία Ψαρού από την Κάτω Παναγιά, 102 ετών, που πεθαίνει τελικά το 1916. Η Σπανού Τριανταφυλλιό από το Εγκλεζονήσι, 100 ετών. Η Πέρδη Καλαγουρού από τα Καράμπουρνα, 100 ετών, και το 1916 φαίνεται να αναχωρεί για το Αγρίνιο. Και ο Ανδρέας Λιόλιος από την Κρίνη, 100 ετών, ο οποίος όμως δεν δέχεται να ακολουθήσει την οικογένειά του που αναχωρεί για τη Σύρο και το Αλιβέρι και όπως σημειώνει ο γραφέας παρέμεινε εν Χίο, όπου και πεθαίνει 3 χρόνια αργότερα, το 1917. Και εδώ τελειώνει μια πολύ μικρή πρώτη παρουσίαση του Μητρώου των Ενχείων Προσφύγων του 1914. Πρόκειται για ένα μοναδικό τεκμήριο, πραγματικό θησαυρό, όχι μόνο για τους φυσικούς απογόνους των πρωταγωνιστών του Μητρώου, αλλά και για όλους μας. Μια καταγραφή ενός σκληρού και βίαιου κυματισμού του ιστορικού γίγνεσθε.
είναι μια κυβωτός ιστορίας και μνήμης, που περικλεί μέσα της την ιερότητα της ανθρώπινης ζωής. Η Χίος, εξαιτίας της γεωγραφικής της θέσης και της γειτονιάσής της με την απέναντι μικρασιατική ακτή, ήταν και είναι μάρτυρας πολλών κυμάτων προσφύγων. Στα ίδια τα νερά του Αιγαίου συναντιούνται βάρκες με πρόσφυγες του 14, του 22, του 42, αλλά και με τους σύγχρονους πρόσφυγες του 21ου αιώνα. Λες και αυτά τα ταξίδια να μην μπορούν να έχουν τελειωμό. Αφιερωμένη λοιπόν η σημερινή παρουσίαση εξαιρετικά στους Έλληνες πρόσφυγες, Μικρασιάτες, Ποντίους, Θρακιώτες, που έχασαν τα πάντα και κατάφεραν να ξαναβρούν σχεδόν τα πάντα. Αλλά και αφιερωμένη εξαιρετικά σε όλους τους σύγχρονους πρόσφυγες, που εξαναγκάζονται σε φυγή από την πατρική τους εστία για να έρθουν σε τόπους και κοινωνίες ανθρώπων απρόθυμες να υποδεχτούν τόσο πόνο και τόση λαχτάρα για ζωή. Θα θέλαμε να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας στον Αντιπεριφερειάρχη κύριο Κάρμαντζη, που αγκάλιασε από την πρώτη στιγμή την προσπάθειά μας και μας στήριξε ολοπρόθυμα σε ό,τι του ζητήσαμε. Ευχαριστίες και στους υπαλλήλους της Περιφέρειας για τη βοήθεια που μας προσέφεραν, στην κυρία Κόβα και στις συνεργάτες της, στον Μορφωτικό Σύνδεσμο Βαρβασίου Βιβλιοθήκη Ο Φάρος για τη συμμετοχή του, στο Ομήριο για τη φιλοξενία του, αλλά και θερμές ευχαριστίες και σε όλους όσοι συμμετείχαν στη δημιουργία του βίντεο. Τέλος, θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι στην υπηρεσία μας δημιουργήσαμε μαζί με την κυρία Βασιλεία Κούνουπα και τον κύριο Ανθίτη Ανδρέα μια βάση δεδομένων με τα ονόματα, ηλικίες, επαγγέλματα και τόπους προέλευσης όλων των καταγεγραμμένων μέσα στο Μητρό, καθώς και ψηφιοποίησαμε το Μητρό και στο προσεχές μέλλον θα αναρτηθεί στην ιστοσελίδα των ΓΑΚ Αρχαίων Ομοχείων. Ευχαριστούμε την κυρία Θεού για την παρουσίαση του πολύ ενδιαφέροντος Μητρώου.